Γεωργία, τι κάνω εδώ. Βάλε μου τα γυαλιά στον άρρωστο. Γυαλιά, ναι. Βγάλε μια εικόνα εκεί πάνω αν θες κάτι. Ό,τι να είναι. Το προηγούμενο το διάφραγμα ήταν καλό. Γράφετε τώρα. Όχι, δεν γράφει. Γράφει πώς, 20 δευτερόλεπτα. Βλέπετε μετράει χρόνο. Σταματήστε το. Λοιπόν, για πέστε μου το πρόβλημα, τι ήτανε και τώρα πώς είστε. Το πρόβλημα μου ήταν, είχα άπνοιες το βράδυ. Πόσες? 63 άπνοιες την ώρα. Και ξύπναγα τρομαγμένος και τις καταλάβαινα και είχα μεγάλο πρόβλημα. Ροχαλιτό. Ροχαλιτό μεγάλο. Και εντάξει, δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Τώρα πότε έγινε η επέμβαση? Έχει γίνει εδώ και 20 μέρες και τώρα αισθάνομαι πάρα πολύ καλά. Έκανα το διάφραγμα, έκανα τις αμυγδαλές μου, τις κόγχες, το σταφύλι, ναι, το σταφύλι. Και ροχαλιτό τι λένε? Μου λένε ότι ροχαλίζω πολύ λίγο. Και αυτό ελάχιστα τώρα είναι οι πρώτες μέρες. Και είμαστε 20η μέρα. Είμαστε 20η μέρα.